Πάρετε λίγο γάλα, κύριε Σάλτα. Όχι, καθόλου γάλα. Vuole un po' di latte? Un po'. Grazie. Σαν μουτρωμένος μου φαίνεται ο τύπος ή πέφτω έξω. Του χάλασε τα σχέδια ο Ρώση. Δηλαδή? Ήθελε να μείνει μια μέρα παραπάνω για να γνωρίσει τον καπετάνιο. Αλλά ο Ρώση πιστεύει πως και μία ώρα καθυστέρηση μπορεί να έχει πολύ σοβαρές επιπτώσεις. Η αλήθεια είναι πως όσο πιο γρήγορα μεταφερθεί η ποσότητα που θα κλείσει αυτός ο κύριος στην Ταϊλάνδη, τόσο μεγαλύτερη τιμή θα πιάσει με την έλλειψη που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Ευτυχώς που κλείστηκε το πλήρωμα και το καράβι είναι έτοιμο να σαλπάρει. Ο Ρώση θα ήθελε να το γιορτάσουμε το γεγονός. Ένα σπίτι γκρίζο κι αδιανό, είμαστε μαζί και ζούμε μόνοι. Και καλό ταξίδι. Φαίνεται έχουν να δουν ακόμα τα μάτια μας. Τσιφτετέλη, θες να χορέψει ο Σινιό Ρώση ή Καλαματιάνο? Ένα ταγκό είναι ό,τι πρέπει. Ταγκό μαφιόζο. Έτσι ρε Σάλτα? Και παραγγελιά δικιά μου, καπετάνισσα. Λες να μην το πιάσε?